Ranger Club Greece. Ranger Club Greece. Ranger Club Greece. Ranger Club Greece. Αφιλοκερδώστε παιδιά, λοιπόν, εγώ τους ευχαριστώ πάρα πολύ και σαν κλαμπ και σαν Βαγγέλης. Όταν πούμε μέσα στη φύση, δεν κάνουμε παντιλίκια, δεν καταστρέφουμε τη φύση. Όπως άσως, όπως είπε και ο Βαγγέλης, θα σταματήσουμε σε μια βρύση που έχει ένα παρκάκι να κάνουμε πικνίκ και μετά συνεχίζουμε και πάμε προς το Κρίκερο. Εκεί θα σταματήσουμε και αυτό. Ranger Club Greece. We're wild and free. Through the snow, the waterfalls, the trees. And trails are home. The roads are key. Σιγά σιγά πρόβλημα του κορμό. Πάρα αριστερά. Έχουμε. Άκη με κατάκια μου μαθητό. Σιγά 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 σιγά. Πάτα, πάτα. Πάτα. Πάτα.
vengono i raggi di patata. Καταρχήν και τώρα με βρεις πέρα. Πάρε εδώ. Τον άλλο θα τον πάω. Μην με ποτίζετε πολύ γιατί αρχίζω και λαϊδάω. Έλα, άντε, γεια μας. Άντε στην υγειά μας. Καλά να περνάμε. Πάλι αυτός. Μόνο πλάνο πάλι. Είναι πολλά τα λεφτά. Άλλη Παρασκευή. Όχι πάλι. Τραπέζι εδώ, παιδιά. Καλησπέρα από το Καρπενήσι. Σήμερα ξεκίνησε η πρώτη μέρα από την πανελλήνια εκδρομή μας με το Ranger Club Greece. Ξεκινήσαμε λοιπόν από το Καρπενήσι, ανεβήκαμε προς Μυρίκη και μετά από το χωριό Μυρίκη πήγαμε στο βουνό Κοκάλια. Και ύστερα μετά από εκεί κάναμε κάποια παιχνίδια ωραία, μια πολύ ωραία διαδρομή. Πετύχαμε ευτυχώς και λίγη βροχή και είχε αρκετή λασπουδιά και καταλήξαμε στο χωριό Κρίκελο. Είναι πάρα πολύ γνωστό το συγκεκριμένο χωριό για φαγητό. Και ακολουθία μετά έχει επιστροφή, Καρπενήσι και έχουμε νυχτερινή βολτούλα. Ευθεία πήγαινε, Νικό. Όλη ευθεία. Άνετα είσαι, άνετα. Adventure calls, and we enter the sound. Ranger Club Greece, where the brave are found. From canyons up to snow-tipped peaks, we ride together. Adventure we seek. The road bends sharp like a serpent's grin.
Ανοίξω αριστερά. Ωραίος, μεταγαρύφαλο. Άνοιξε το, Άρη, αριστερά, άνοιξε το αριστερά. Και πάμε μέσα, πάμε δεξιά. Όσοι έχετε ψυχαστεί στην κόσμο. Αυτά είναι τα καλύτερα. Σιγά τώρα. Σιγά πέρασε. Θα πιούμε κάτι. Λούμπης ρε, μείναμε ρε. Λούμπης. Λέγας χορηγός. Πλούπης φορταξία. Δεν βγάζεις γλώσσα νωρίς, δεν θα σου έχει πει καλά η μέρα της. Κάπου θα κολλήσει. Τι έχουμε εδώ. Αχ, ανεφοδιασμός. Δεν βάζεις και λίγο πετρέλαιο. Χρεώνεται έξτρα. Πού είναι ο εργάτης, εγώ ήρθα για πράγματα. Πού είναι ο εργάτης. Θα τον βγάλουμε. Έχω χώρα ακόμα. Μην πάει στα κλαδιά από εκεί. Ναι, τη χαρά. Έχουμε γρίλο που να φτάνει τόσο ψηλό που είναι. Η πέτρα πως πήγε εκεί. Τι το πήγαινε πως πήγε. Έλατε, η ρόδα πως πήγε εκεί. Έτσι είναι και εμάς. Δεν είναι δυνατόν. Και εδώ με ροκάματο. Και έξω να εκδρομή. Σίγουρα δεν υπάρχει. Τα τυχερά. Άντε ρε Βάρδα, πεινάσαμε. Ranger Club Grease, we don't back down. Off-road kings, we stand our ground. For beasts roar and feel the sound. Ranger Club Grease, where the wild is found. Dust in my lungs, I'm alive again. Mountains rise like waves in the wind. Καλημέρα από Καρπενήσι. Σήμερα βρισκόμαστε στο σαλούν
Είναι η τρίτη μέρα, η οποία είναι η μέρα αναχώρησης. Εχθές κάναμε τη δεύτερη μέρα διαδρομών, η οποία ήταν πολύ μάχημη και πάρα πολύ δύσκολη. Θα φανούν όλα στο βίντεο. Και έχουμε μαζευτεί σήμερα εδώ όλα τα παιδιά από την ομάδα να πιούμε ένα καφέ και να αναχωρήσουμε για τα σπίτια μας. Στεφανάρα, πώς φάνηκαν οι εκδρομές? Φίλε, ήταν φοβερές. Εγώ έχω να πω ότι εντάξει, έχουμε κάνει πολλές εκδρομές παρέα, έτσι. Νομίζω ήταν από τις top 3. Και εγώ έτσι πιστεύω αυτή στο Καρπενήσι ήταν η top. Βάλε τις διαδρομές στην Ομίχλη και μπράβο στα παιδιά που ήταν κοντά. Εντάξει, μαλάκα, μέχρι που μας κόβανε και τα ξύλα. Ο Χρήστος με τον Γιώργο τον Μπλούφι, ήταν παιδιά, δώσανε... Και πρόσεξε, νυχτερινή. Πολύ δυνατή, φίλε. Πολύ δυνατή νυχτερινή. Είχαμε κρεμάσματα τροχών εκεί, είχαμε δύσκολα πέταλα, Ήταν ωραία, ανεβήκαμε και ψηλά. Είχαμε και ουισκάκι. Και έχουμε και ουισκάκι, αλλά δεν μόνο για τους συνοδηγούς, έτσι. Αυτοί που οδηγάγαμε δεν πίναμε. Ναι, εννοείται. Όχι, ήταν πάρα πολύ ωραία και ανυπομονούμε για την επόμενη. Πότε θα είναι η επόμενη, Πρόεδρε? Πάμε για Καλάβρητα τώρα κοπή πίτας και ίσως άλλη μία να γίνει μέχρι το Μάιο, λογικά θα γίνει άλλη μία. Έχω κάτι στο μυαλό μου. Τέλεια, φανταστικά. Μπράβο, περιμένουμε πώς και πώς την επόμενη. Οπότε μείνετε συντονισμένοι για την επόμενη εκδρομή. Adventure we seek. Και να στείλει καλά του φουέρα.